Κορίτσια, τι υπέροχη μέρα. Ναι, και το φόρεμά σου είναι φανταστικό. Συμφωνώ. Πρέπει να βγαίνουμε πιο συχνά. Α, ναι, και εγώ το ίδιο σκέφτομαι. Τέλεια. Κλείνω τραπέζι για το Ισικά. Αυτός ο καφές ήταν τέλειος, αλλά τι λέτε να περπατήσουμε λίγο στην πόλη? Ναι, καλή ιδέα. Έχει τόσο ωραίο ήλιο σήμερα. Συμφωνώ. Πάμε να δούμε τι έχει εδώ γύρω. Ναι, και τα δέντρα μυρίζουν τόσο ωραία. Κορίτσια, κοιτάξτε αυτή τη βιτρίνα. Ναι, τι υπέροχο σύνολο. Πρέπει να το δοκιμάσω. Συμφωνώ, είναι τέλειο και η τιμή είναι καλή. Ας μπούμε μέσα να ρωτήσουμε. Αυτό το φόρεμα είναι τέλειο. Ναι, πάμε μια βόλτα. Κοίτα, μανάβικο, μια στάση. Καλημέρα, θέλω 1 κιλό μπανάνες. Αμέσως, ορίστε. Ευχαριστώ. Πήρα τις μπανάνες, πάμε πίσω στο ξενοδοχείο. Ναι, καλή ιδέα. Λίγη ξεκούραση θα μας κάνει καλό. Συμφωνώ. Και μετά βγαίνουμε πάλι έξω. Τέλεια, πάμε. Αυτός ο καιρός είναι τέλειος για διακοπές. Ναι, απόλαυσα κάθε στιγμή μέχρι τώρα. Κι εγώ. Το ξενοδοχείο είναι τόσο όμορφο. Συμφωνώ. Και ο ήλιος είναι υπέροχος. Κοιτάξτε, φτάσαμε στο ξενοδοχείο. Οι μπανάνες είναι 5. Δεν πειράζει, τις 2 που περισσεύουν θα τις φάμε.